Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βιντεάκι μου. Έχω καιρό να ανεβάσω βίντεο, αλλά τώρα τελευταία προέκυψε ένα πρόβλημα με τον Ντένι, οπότε αυτό το βίντεο θα ασχοληθεί με αυτό. Ο Ντένις στις 4 Απριλίου, Παρασκευή, το βράδυ παρατήρησε ότι ήταν πολύ ήσυχος και δεν έφαγε το βραδινό του. Δεν το έδωσα τόσο πολύ σημασία, γιατί είπα ότι μπορεί να το φάει μέχρι το πρωί. Αλλά την επόμενη μέρα, στις 5 Απριλίου, το Σάββατο, ξύπνησα και είδα ότι δεν έφαγε ούτε το φαγητό του και ήταν κρυμμένος σε μια γωνία του μπαλκονιού. Οπότε εμείς ανησυχήσαμε και πήραμε αμέσως την κτηνίατρο τηλέφωνο, αλλά δυστυχώς δεν απάντησε κατευθείαν. Επειδή βιαζόμασταν κιόλας, πήραμε την πρωτοβουλία και του δώσαμε ένα σιρόπι που είναι για τη στάση εντέρου. Το είχαμε πάρει πιο παλιά γιατί είχε ένα παρόμοιο περιστατικό πιο παλιά. Μετά από λίγο μας πήρε ξανά κτηνίατρος, της εξηγήσαμε τα χαρακτηριστικά που είχε, τα συμπτώματα, και αυτή μας είπε ότι καλά κάναμε και δώσαμε το σιρόπι, γιατί είναι πιθανό να είναι στάση εντέρου. Αλλά επίσης μας είπε να πάμε να πάρουμε ένα παυσίπονο, οπότε πήγαμε, το πήραμε και του το δώσαμε με σύριγγα. Από όταν πήρε το παυσίπονο δεν είχε άμεση επίδραση, αλλά μετά από αρκετές ώρες άρχισε να νιώθει λίγο καλύτερα, περπατούσε λίγο πιο πολύ, γιατί πιο πριν ήταν καθισμένος συνέχεια και κουρνιασμένος. Οπότε ένιωθα ακόμα πιο καλά και κάποια στιγμή προς το βράδυ του έδωσα ένα σνακ και άρχισε να το τρώει. Οπότε αυτό είναι καλό σημάδι. Μετά το δοκίμασα και με μπανάνα, που είναι ένα από τα αγαπημένα του σνακ. Έφαγε ένα κομμάτι μόνο. Μετά δεν ήθελε να φάει κάτι άλλο. Και επίσης μετά από κάθε σιρόπι που του έδινα, του έδινα και λίγο νερό για να μην αφυδατωθεί τελείως. Τον άφησα λοιπόν έτσι με γεμάτο χόρτο και με κράκερ στον μπολ του, ώστε άμα χρειαστεί να φάει να μπορεί να είναι εύκολο, να έχει πρόσβαση εύκολη. Την επόμενη μέρα, στις 6 Απριλίου, γύρισα και είδα ότι είχε φάει κάποια από τα κράκερς, οπότε του συμπλήρωσα. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο γεγονός. Του ξαναδώσαμε το σιρόπι που είναι για το έντερο, για πάνε ενδεχόμενο, μέχρι να γίνει τελείως καλά, και του γέμισα τον μπολ με κράκερ σε περίπτωση που πεινάσει. Ευτυχώς έχει καλυτερεύσει, τώρα μπορεί και τρώει κράκερς, δεν τρώει χόρτο ακόμα, αλλά ελπίζω να γίνει όπως ήταν και πριν. Φυσικά, αν γίνει κάτι παρόμοιο με εσάς, καλό είναι να απευθυνθείτε κατευθείαν στον κτηνίατρό σας και να ακολουθήσετε τις οδηγίες που σας δίνει προσωπικά για το δικό σας κουνελάκι, ώστε να έχει την καλύτερη ανάρρωση που μπορεί να έχει.